Πάμε πίσω, Μαρία, πάμε. Πήγαινε στον μπαμπά μόνος σου, πήγαινε μόνος σου, μόνος σου, μόνος σου, μόνος σου. Μόνος. Θα γελιώσει. Όχι, όχι. Έλα μόνη σου, έλα. Σήκω πάνω να έρθεις, έλα. Έλα Μαρία μου στον μπαμπά. Έλα. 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 Πάλι. Κάνε, πώς κάνει το γαϊδουράκι. Το γαϊδουράκι πώς κάνει. Έλα πάμε. Μην κουνιάσαι. Κρατήσου καλά, κρατήσου. Καλά κρατήσου. Καλά. Το είπαμε. Κρατήσου καλά, κρατήσου. Κρατήσου εδώ τα χεράκια καλά, αν τα κρατάς εδώ, εδώ, εδώ. Ένα χεράκι εδώ και ένα εκεί. Σφιχτά. Πολύ σφιχτά να κρατιέσαι. μου άνοιξε τα παράθυρα και εγώ με το κομμάτι μου δείξει από τόσα ρούχα. Έτσι αυτά είναι τέλεικα έρευνα. Μαρία. Τα πουλάκια. Yugoslavia, Oh, or Egypt. where? Well, The même chose, you know. no, not the What même difference does it chose. make? Egypt was very interesting. But is that a sound camera? Yeah, it Yeah, is a it's sound sound. camera. Egypt was very, very interesting, and that's where we nearly lost Johnny. And Egypt would have had another Egyptian, no? Ο Αλέξης έχει πάει επί 4 μέρες συνέχεια ψάρι και νησάφι. Ποιον άλλον. Να πάρουμε και λιγάκι. Θα σου να φέρω και λίγο λάδι που έχει. Γιατί... Α, είναι τυράκι για το αυτό. Το φαγητάκι είναι όμορφο και είναι καλύτερα ακόμα που έχουμε ωραία παρέα. Μαράκι.
παιδί. Πάμε να μας πάμε να κάνουμε. Πάμε, κοίτα το κοντά. Σου βγάζει φωτογραφία, Αλέξης, ρε. Φωτογραφία είναι. Μάλλα ψαρατάς. Δεν έχει πολύ φωτογένεια. Μ' αρέσει η ψυχή σου. Σε φρεσκάρισε τα καφεταρία και μετά ξεχάσεις πάρ' το μαστίγιο. Άσε μας με τις ταινίες σου, Αλέξη. Δηλαδή φωνή κυρίου που άκουσες. Δεν ξέρεις εκείνη την ώρα και εσύ έπρεπε να πεις ναι. Δεν μπορεί να τα ρωτήσεις. Σήμερα έμαθα ότι πήγαινε και το παιδικό. Πάντα άξια να βαφτίζει συνέχεια. Λοιπόν, εσείς τώρα θα κάνετε διάφορα για να τραβήξετε ταινία και μετά να τη δείτε. Μαρλένα, κοίτα. Κοίτα. Τι κάνεις, Αλέξη? Παιδάκια, σας πάτε να πάρετε φως. Έστα! Να την Γεργίνα. Να την πιτρίτσα. Κοίτα φως. Κοίταξε πόσο φως έχει. Α, χαίρετε. Κοίταξε. Όπου τι φως είναι αυτό που είναι. Έσβησε τα κεράκια. Έλα βέβαια, ο κουλουμπής τον παίρνει. Τέρμα, εσείς τι άλλο έχετε? Μα νομίζω σας διάκοψα, εσείς τι θέλετε να Εγώ δεν λέτε? είπα ότι πάτσα σου πήγες και έβγαλες, εγώ έβγαλα το παιδί μου. Εγώ είχα ότι είχα Το να πω, έβγαλες το εσείς παιδί τι σου. λέτε? Εγώ δεν έχω να πω τίποτα, τα έχω τελείως χαμένα. Εσείς τι άλλο θα μας πείτε για τις σημερινές εκλογές και γιατί δεν ψηφίσατε? Κάτσε να γράψω. Σε ποιο κάτω περίπτωση. Θα μας πηγαίνετε για γιαγιατικά σου παιδιά. Ακούτε τι κιόλα. Μην παράτε τη λεφτάκια.